στη Σάλφα Λυκείου Τελιές Σκοπέλου. Στο νησί μας, στη Σκόπελο, υπάρχει υπαίθριο πάρκινγκ στο λιμάνι για τους επισκέπτες μας, αλλά και για τους μόνιμους κατοίκους. Ειδικά το καλοκαίρι, που οι επισκέπτες είναι πάρα πολλοί, αντιμετωπίζουμε το πρόβλημα της στάθμευσης των αυτοκινήτων. Καθώς εισέρχονται οι οδηγοί στο πάρκινγκ, δεν υπάρχει δυνατότητα να πληροφορηθούν αν υπάρχουν ελεύθερες θέσεις, με αποτέλεσμα να δημιουργείται συνοστισμός μέσα στο χώρο στάθμευσης. Μετά από πολλές συζητήσεις με την ομάδα μας και έρευνες στον τόπο μας, βρήκαμε ότι η λύση αυτού του προβλήματος θα ήταν η καταμέτρηση των αυτοκινήτων που εισέρχονται και εξέρχονται και η πληροφόρηση των οδηγών για τις ελεύθερες θέσεις. Στη δημιουργία του έξυπνου υπαίθριου πάρκινγκ κατασκευάσαμε μια μικρογραφία μακέτα χρησιμοποιώντας τις γνώσεις μας πάνω στο STEM και πιο συγκεκριμένα μια πλακέτα Arduino Uno, ένα breadboard, αντιστάτες, ποτενσιόμετρο, ένα servo motor, μια οθόνη LCD και 2 σένσορες υπερήχων. Μέσω της εφαρμογής του Tinkercad μπορέσαμε να φτιάξουμε ένα μεγάλο κομμάτι του κώδικα. Έτσι, όταν ένα αυτοκίνητο εισέρχεται ή εξέρχεται από τον χώρο του πάρκινγκ, τότε οι αισθητήρες των υπερήχων μπορούν να ανιχνεύσουν αυτή την κίνηση και να στείλουν εντολή έτσι ώστε να προσθεθούν ή να αφαιρεθούν κενές θέσεις από την οθόνη. Και όταν αυτές οι θέσεις μηδενιστούν, τότε η μπάρα στην είσοδο κατεβαίνει, εμποδίζοντας τη διέλευση άλλων οχημάτων. Κατά τη διάρκεια της έρευνας, επισκεφτήκαμε τον Δήμαρχο και τον Πρόεδρο του Λιμενικού Ταμείου. Θέλω να σας συγχαρώ γιατί συμμετέχετε σε τέτοιου είδους προγράμματα. Είναι πάρα πολύ σημαντικά. Είναι προγράμματα τα οποία αυξάνουν τις δυνατότητες τις οποίες έχετε, αλλά και σας βάζουν και σε ένα άλλο κύκλο συζητήσεων και επαφών, προγραμμάτων. Είναι η αρχή των διεπιστημονικών επαφών και συζητήσεων. Είναι πάρα πολύ σημαντικό το ότι σκεφτήκατε κάτι το οποίο είναι πραγματικό και ουσιαστικό πρόβλημα. Είναι κάτι το οποίο θα βοηθήσει τον τόπο, αλλά είναι ένα πετραδάκι για να χτίσουμε την έξυπνη πόλη. Αυτό το project το οποίο κάνετε είναι αυτό το οποίο μας προβληματίζει και αναζητούμε αυτά τα τελευταία χρόνια. Δηλαδή με ποιο τρόπο θα μπορεί να γίνεται καλύτερη, εύχρηστη και εύκολη χρήση αυτού του χώρου του πάρκινγκ.